Ξαφνική και ευνηδιαστική έβοδο του Υπουργού στο νοσοκομείο. Μισό λεπτό να κάνει και ένα selfie, το λέω αληθές. Πολύ ωραία. Λοιπόν. Τι ξαφνική, κύριε Υπουργέ, η κάμερα που είναι εδώ τι δουλειά έχει? Σε παρακαλώ πάρα πολύ, μην κρέμεις και εσύ σαν την ευθυμία του δίδυμερα. Λοιπόν, η κάμερα είναι για Ρονάκης. Η Τζούλια δηλαδή πώς πήγε σε ξενοδοχείο και βρέθηκε με τρικάμερο, σκηνοθέτη και οπερατέ στο δωμάτιο. Είναι καλύτερος ο Σινάκης από το εσύ δηλαδή, είναι καλύτερος. Και πάλι τη μάσκα με κολλήσει κανένα κόξακι. Και τι βλέπω εδώ πέρα, τι είναι αυτό, τι είναι αυτό. Τι βλέπετε, τι βλέπετε. Τι βλέπω, περιτάξω, αυτό βλέπω. Τι είναι ορός εδώ, καλώδιο, wifi, τι είναι αυτό, πράγμα. Ένα μπουκάλι ορός είναι, γιατρέ. Ένα μπουκάλι, δηλαδή και τη δίνετε μπουκάλι, μπουκαλούπα δηλαδή. Και όχι ένα ποτηράκι, Τι λέτε, κύριε Υπουργέ? Τι λέω? Αφού έχει πρόβλημα δεν τη βλέπετε τη γυναίκα. Δεν μου λέτε γιατρέσα μου τώρα να χαρώ τους φίλους σου. Και όσοι δηλαδή πηγαίνουν στο μπαρ που έχουν πρόβλημα σημαντικό, έτσι πάνε στο μπαρ. Έχεις εσύ τον μπάρμαν να τους δίνει ένα μπουκάλι ουίσκι, ένα ποτηράκι τους δίνει και αυτό είναι ενωμένο. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Έχει σπάσει το πόδι της. Ωραία, έχει σπάσει το πόδι της και να σπάσουν τα νερά, να καλέσουμε το Γιαννακούγια και τις πέτσε ολόκληρες εδώ πέρα. Δηλαδή, και να ρωτώ κάτι, άμα σπάσει το κεφάλι, δηλαδή δεν ολόκληρη κάβα. Λοιπόν, τέλος τα μπουκάλια. Λοιπόν, βάλτης ένα ορό σε ποτήρι. Με πάγο, on the rocks. Να κάνει και μπούγιο. Έτσι, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Έλα να του τιωτάρω κι αυτό. Άλλα selfie. Πολύ ωραία. Κυρίες και κύριοι, διακόπτουν το πρόγραμμά μας για να συνδεθούμε με την Κριμαία και τον απεσταλμένο της τηλεόρασης του Α, Δήμο Βερίκιο. Ναι, με ακούτε! Δεν ξέρω αν με ακούτε, ναι! Σε ακούμε μια χαρά, Δήμο. Ναι, με ακούτε! Ο Σπαζοκλαμπάνιας είμαι, ο Βερίκιος. Καλό, Χαμός, κυρίες και κύριοι! Μόλις έσκασε ένα στόμαχο σε απόσταση αναπνοής. Με ξύρισε κυριολεκτικά. Πρόσεχε, Δήμο, πρόσεχε. Τι να προσέχω, έχω γίνει σαν το Matrix. Εδώ γίνεται χαμός. 3 F-16, 2 MiG και ο Maverick από τον Top Gun είναι από πάνω μας αυτή τη στιγμή. Δήμο, κρύψου, κρύψου. Εκεί με πέρασες. Ο Δήμος Βερίκιος δεν είναι χέστης. Δεν κρύβεται ποτέ, Δημήτρη Σταυρόπουλε. Μόλις έσκασαν 3 κυριοποπίδες και μια έξυπνη βόμβα του Ολυμπιακού. Ο Μάρκο ναι πρέπει να ήταν και ένα μασουράκι δυναμίτης δίπλα μου. Επαναλαμβάνω, δίπλα μου. Ρε μάγκες, θέλω να κάνω σχόλιο για το ντέρμπι. Αυτό το σχόλιο μου ρε. Σούπα ήτανε μωρέ. Σούπα χωρίς ελληνόριζο. Η ματσάρα ήταν την Τρίτη με τη Μάτσεστρε. Την Κυριακή ήταν ψαρόσουπα και την κηδεία του Μακαρίτου του Βάζελου. Έλα πάμε στον πρώτο φίλο, μπρος. Γεια σου τάκα ρε, ήμασταν απαράδεκτοι ρε φίλε, δεν τράβηξαν τα του μας. Έτσι είναι ρε φιλαράκο, ήταν σε άσχημη μέρα ο Κάμπελ και ο Τσόρις. Και ο Σιδηρόπουλος πτώμα ήταν ρε τακί, ένα πέναλτι μόνο σε 90 λεπτά και καμία κόκκινη, deformate. Αντεγιά ρε, αντεγιά. Με βλέπεις Βαζελάκο, με βλέπεις, Τη βγάζω γιατί ανέβηκε ξαφνικά η θερμοκρασία. Από τους μείον 27 πήγαμε στους μείον 24. Αντεγιά ρε, πάμε στον επόμενο. Καλά θα λες τάκα ρε. Εγώ είδα ότι είχαμε σοβαρό πρόβλημα και στο τερματάκι. Τι να κάνουμε ρε ταμπάκι φιλαράκο. Βρέκε σε κακή μέρα Ρομπέρτος. Ποιος Ρομπέρτο ρε τάκα ρε, για το Μανιάτη λέω εγώ. Το τρίτο του Αμπέιντε έπρεπε να το βγάλει. Δεν δικαιολογείται τέτοια γκέλα για τερματοφύλακα του επίπεδου του. Έχεις δίκιο Πανεγγελής Βαζελάκο. Γιατί σε περίπτωση της βαθμίας έχεις πλέον το προβάδισμα. Αντέγια! Καλησπέρα, καλησπέρα.
Η απαξίωση του πολιτικού συστήματος και των πολιτικών, η έλλειψη ενός αξιόπιστου κεντροαριστερού πόλου και η απουσία ενός δεκαριού με επιτελικές ικανότητες από την εντεκάδα του θρύλου με έκαναν να αναρωτηθώ. Αν όχι τώρα, πότε, αν όχι εγώ, ποιος, αν είναι αγάπη αμαρτία, θα βγω να το φωνάξω με λατρεία. Σε λίγο θα συναντήσω εμένα στην πρώτη συνέβρεση με τον εαυτό μου. Στα νιάτα μου υπήρξαν κι άλλες, σε μια μεγάλη εφόλης της ύλης συνέντευξη ποταμό. Γιατί όλα στη ζωή είναι ποτάμι. Πώς πάει? Καλά. Ποτάμι. Ναι. Γιατί ποτάμι? Γιατί τρέχει. Και ο Μπολ τρέχει. Δεν το είχα σκεφτεί. Για χαρά. Προβληματισμένος από τη διαπίστωση ότι θα μπορούσε το κόμμα μου να λέγεται Bolt και Ντέρις ή Κατερίνα Θάνου, έκλεισα τα μάτια και σκέφτηκα. Πού οδηγείται η πολιτική? Αν η Νικολούλη έκανε εκπομπή το 1990, η εξαφάνιση του Τζον Αυλακιώτη θα τελείωνε στο πρώτο επεισόδιο. Ποιος αλλάζει με μεγαλύτερη συχνότητα, ο Μπίστης στα κόμματα ή η Ναταλία Γερμανού τους γκόμενους? Καλησπέρα σας φίλες και φίλοι. Καλώς ήρθατε στη φιλόξενη συχνότητα του Ε. Καλησπέρα στο γερμανικό προτεκτοράτο, εδώ στη Χερσόνησο του Έμου. Καλησπέρα στην νοτιοανατολική επαρχία της Δημοκρατίας της Βαϊμάρης, κυρίες και κύριοι. Καλησπέρα σε όλη την κατεχόμενη ζώνη. Καλησπέρα στην κελάδα του Πεσαβό. Καλησπέρα στην απικία του αέναου χρέους. Καλώς ήρθατε, κυρίες και κύριοι, σε ένα ακόμη πολεμικό ανακοινωθέν από τα στούντιο του Γενικού Αρχηγείου της Εθνικής Τηλεοπτικής Αντίστασης. Η μέτερε τηλεοπτική δυνάμεις αμήνονται του πατρίου τηλεοπτικού τοπίου. Σήμερα κυρίες και κύριοι, φιλοξενούμε εδώ στην εκπομπή μας τηλεφωνικά ένα μπουμπούκι, έναν αθώο, μια πέργολα της πολιτικής. Ναι. Του Γιωργάκη τον Παπαντρέο, του μιλήσω και εγώ έτσι αγγλικά. Hello, Giorgio. Hello, Γιώργος. Να σε ευχαριστήσω πολύ για τα καλά σου λόγια. Με συγκινείς πάρα πολύ. Δεν μου λες πού σε βρίσκουμε τώρα, Λεβέντη μου, Γιαλίτη μου. Είμαι στη Στοχόλμη now, George. Έχω έρθει εδώ για την μη κυβερνητική οργάνωση, την ΚΙΜΙΟ. Όχι Κιμιό είναι του Μάκη, η κείμενο. Μίκιο. Ακριβώς, την όχι μη. Μίκιο, παλιγάρι μου. Καλά, δεν θα τα χαλάσουμε τώρα στα αρχικά. Έχω έρθει εδώ λοιπόν με την ΜΚΟ Παυλίνα για να μελετήσουμε το φαινόμενο της απολέπισης της γοργόνας και της απρόορης εξπερμάτωσης του αστερία. Μίκιο, Γιώργη μου, Μίκιο, παλιγάρι μου, Λεβέντη μου, φως μου. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Τι
κάνεις. Είναι η εκπομπή των μεγάλων απαντήσεων. Το μεγάλο απαντήσεων. Σήμερα έχουμε να πούμε πολλά. Σήμερα έχουμε πολλά. Να ενημερώσουμε τον κόσμο για αυτό που ίσως ακουστεί. Ποιο, για το Θοδωράκι. Ναι, όχι πριν το Θοδωράκι και το Γαυγάδο. Αν ακουστεί ένα Γαυγάδο δεν ακούμε εξεταστικά. Απλώς το στούντιο είναι κοντά στα σκυλάδικα. Ναι, μπράβο. Διαφορά συγκρού, πάτε κάτω δεξιά. Επίσης είναι τα σκυλιά του Σπηλιοτόπουλου. Έκανε τη γνωστή δήλωση. Θα τα δείτε στην επόμενη εκπομπή. Σε αυτή την εκπομπή δεν έχει Σπηλιοτόπουλο, έχουμε άλλα καλύτερα όμως. Σωστά, ναι. Έχουμε το νέο κόμμα το Θοδωράκι. Μπράβο. Το οποίο. Πρέπει να δώσει απαντήσεις, φίλε. Φαίνεται, ξέρεις, νομίζω ότι έξυπνα το σκέφτεται ο Θοδωράκης. Είδε ότι τον κάνω εγώ στην πρώτη εκπομπή. Ναι, έχει και επιτυχία. σου λέει τώρα έχει επιτυχία. Μπράβο, να το πουσάρισμα. ωραίο. Θα γίνει viral, Ναι. οπότε κάνω το κόμμα. Ναι. Δηλαδή, αν δεν είχαμε κάνει το σκετσάκι, δεν θα βγαίνει το ποτάμι. Μπράβο. Ναι. Πολύ ωραίο. Καταλαβες. Θα του ζητήσουμε ποσοστά. Ναι, όχι, το θέμα είναι ότι ο οποίος θα κάνει κόμμα είναι ο Μπογδάνος, το βλέπουμε. Τρομερό. Αυτό είναι. Πώς θα το ονομάσουμε όμως. Μετά το ποτάμι, Χιμάρος. Όχι, ρε, κατούρα αφήνουμε. Πολλές κατούρες, ο Κοντοπίδης. Ναι. Έχουμε και Μπογδάνο, αλλά είπαμε να μην ασχοληθούμε με τον Κοντοπίδη, γιατί εμείς στηρίζουμε Μπογδάνο. Το έχουμε πει από την αρχή. Έχουμε πάρει θέση, τελείωσε. Έτσι. Ναι, αλλά πριν τον Μπογδάνο, πες ρε παιδί μου λίγο, γιατί έχει γίνει ένας χαμός με το Θοδωράκι. Πότε γυρίστηκε άλλος, νομίζω ότι το σκέτς έγινε μετά την ανακοίνωση για το ποτάμι, όχι πριν. Πριν το είχαμε κάνει εμείς την προηγούμενη εβδομάδα και είχαμε ξεκινήσει. Δεν πήρε κανείς πρέφα ότι ξεκινήσαμε εκπομπή. Εντάξει, από το Facebook όσοι το είδανε. Εν πάση περιπτώσει και μετά κάνει κόμμα Θοδωράκι και έγινε χαμός viral εκεί. Τρελής γίνει. Και με τον Άδωνη έγινε. Δεν υπήρχε κάποια συνωμοσία, δηλαδή ο Λιακόπουλος και να πει Ελοχή, κάτι έγινε και αυτό και βγήκατε εσείς πρώτα και μετά όχι. Να, τα σκυλιά είναι του Σπηλιοτόπουλου που ακούμε τώρα, ναι. Φίλοι μας. Λοιπόν, να θυμίσω ότι μπορείτε να μας βρείτε και στο Facebook, Μίτσι Show, εκεί είναι η σελίδα μας, μπαίνετε μέσα, παραγγελίες, ό,τι γουστάρετε, βλέπετε τα βίντεο. Τα βίντεο, φωτογραφίες που έχουμε αναρτήσει, διάφορα κουτσομπολιά και παράξενα. Backstage, ναι. Και στο YouTube έχουμε κανάλι, το Μίτσι Show πάλι. Το Μίτσι Show, διάφορα πράγματα εκεί. Ναι, οπότε μπορείτε να μπείτε τώρα να τα τσεκάρετε και εμείς σε λίγο εδώ είμαστε, επιστρέφουμε. Πάμε στον επόμενο φιλολέα, ρε μαγκά. Έλα, Γιωργάρα, που χάθηκε ρε ψυχή ρε. Μας έλειψε ρε Γιωργάρα. Γιατί δεν έκανας τόσο καιρό εκπομπές. Σ' αγαπάμε ρε Γιώργο. Ρε εσύ μαγκά, με πήρες τηλέφωνο να μιλήσουμε για μπάλα ή για να με βγάλει κόμενα. Προχωράσου πάει σύνθημα να με πλατιάζεις. Σε πήρα να μιλήσουμε για τη Μάτσεστρε ρε Γιώργο. Τι χάλια είναι αυτά Λοιπόν, άκου να δεις. Η Manchester United, πώς λες φιλαράκο, είναι ακυβέρνητο καράβι. Αυτός ο Μπούγιας που λέει ο Αλεφαντός δεν μπορεί να προπονήσει ούτε τη γυναική ομάδα τσικού του Πάου Ρούφρε. Στα φίλη πιάνει, στα φύλλα γίνεται. Ρε εσύ ο άλλος ο Σμόλινγκ ρε, τι φρούτο είναι αυτό ρε χωριέ. Μαγκά, ο Σμόλινγκ δεν στρίβει ούτε με δραπανοκατσάβιλο ρε. Τον έβλεπα και το λιπόταν η ψυχή μου. Αυτός αν την είχε 10 πόντους μεγαλύτερη θα βάζε τάκλι στον εαυτό του ρε φούστη μου. Και άλλοι, αυτή η μπετούγια στο κίντο, αυτό σοκάρι, μπορεί να κοντζάρει ούτε σάβανο σε νοκοτομείο. Ο Μανιάτης το κατάπιερε. Το χώνεψε και έφτιαξε τα κουκούσια στο τέλος. Πάμε στον επόμενο φιλόλα, φιλαράκο. Γεια σου ρε Γιώργο, για κουμίσα από τα μπούρια, ο παδός του θρύλου. Τι πάθαμε ρε εσύ Γιώργο στο τέρμι με τη βαζέλα ρε. 0-3 στο σπίτι μαζικά από τους πεθαμένους. Φίλε, και οι πεθαμένοι έχουν τσαπού. Και αν τους κολοτιστείς θα δεις και το πουλάκι. Για το Βαλντές τι λες. Άκου μαγκά, ο Βαλντές έχει να σκοράρει την εποχή που είχε δόντια ο Γεωργίου. Τι να λέμε τώρα ρε. Και με λόγω τώρα γιατί έβαλα δόντια, έχασα το στοίχημα. Και έτσι ο Παναθηναϊκός σου χαριστικά και έβαλα δόντια. Ρε εσύ, ο Βαλντές έκανε μάγκα τον Κουτρουμπί ρε. Τον Κουτρουμπί που για να κάνει 50 μέτρα από τη Σίντα μέχρι τη μεγάλη περιοχή παίρνει ράδιο ταξί ρε. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Ο απόψινός καλεσμένος είναι ένας άνθρωπος των γραμμάτων και των τεχνών, της ποίησης και των μυστημών, του αλωνιού και του σαλονιού, της εδούς και του εδίου. Κυρίες και κύριοι, σε λίγο μαζί μας ο γατουλομούλης Πέτρος Κατσόπουλος. Κύριε Κατσόπουλε, σας ευχαριστώ πολύ που είστε εδώ απόψε. Ναι, μου δίνετε την ευκαιρία να απαντήσω σε δύο αστικούς μύθους ταυτόχρονα. Άστο. Το έχω. Ο ένας μύθος είναι ότι έχεις πάρει τη μισή Αθήνα και ο άλλος ότι δεν έχεις πάρει την άλλη μισή. Πώς τα λέω, ο καλλιτέχνης. Παύση γιατί μου ήρθε έμπνευση. Ξεκινάω. Ευθέως βλέπετε εσείς με τον Τατζό τον Πέτρο που αν βγάλει το παλαμάρι του φτάνει το 1 μέτρο. Καλά, μιλάμε
για ταλέντο όχι αστεία. Καλησπέρα, καλησπέρα υποδουλεμένε ελληνικέ λαέ. Λοιπόν, για πάμε στον πρώτο ατσαλόστοκο για σήμερα. Ο κύριος Μπουρδουλόπουλος. Καλησπέρα Στέφανε, σε παρακολουθώ χρόνια. Έλα, άστα αυτά τα κολομολογλυφάτα και λέγε από πού παίρνεις. Από Καλαμάτα κύριε Χίο. Κεριά και λιμάνια. Από τα μέρη του προδότη, του ξεπουλημένου, της Κολομπίνας της Μεσσηνίας, του Σφοκοκολάριου της Μέρκελ, του υποτακτικού της Τροϊκάς. Για ποιο λέτε κύριε Χίο? Για ποιο λέω? Βαλτός είσαι ρε Μπουρδουλόπουλε. Απ' την τοπική οργάνωση της Νέας Δημοκρατίας με παίρνεις ρε Παστουνόβραχε, ρε Ποτρικλίζον δίποδο, ρε ξεσαμάρωτε ημίωνε, παραπέδι της διαφθοράς, αχθοφόρε του μνημονίου. Παπάκο μου, δεν είμαι καλά. Τι έχει το βλαστάρι μου, τι έχει το καμπάρι μου, το κόμπου. Ποιος σε πήκανε να το επάρω εγώ τα μέτρα immediately. Πρέπει να αφήσω σε καθεστώς διαθεσιμότητας 10.000 δημοσίους υπαλλήλους σε ένα μήνα. Μήπως θες να τους θέσω εγώ σε καθεστώς αιωνιότητας, να ησυχάσουν αυτοί και να ησυχάσεις και εσύ Λεβέντη μου, καμπάρι μου. Παπάκο, συγκρατήσου σε παρακαλώ, τι να κάνω? Μη σκιάζεσαι κούρι παιδί μου, don't scare. Βασίσου επάνω μου. Πόσοι θα είναι οι πεσόντες, οι δημόσιοι πάλι που θες να ξεπαστρέψουμε? 10.000. Amazing. Άκου τι θα κάνεις. Θα τους επιλέξεις με αξιοκρατικές διαδικασίες. Listen me, άκουμε. Από τις 10.000 εξαιρούνται οι 7.000. Γιατί παπακό? Πασκέ, είναι τα βαφτιστήρια μου, ανόητε foolish man. Τόσα πολλά είναι. Μα ποιοι νομίζεις ότι σε ψήφισαν στις εκλογές? Παλικάρι μου, ξουράφι μου, στουρνάρι μου, γουρλουγνωμάτι μου, ή θα πάστε στου στάνι τζεριμπότσι? Μόλι πελώτα γιατρέσα, τι είναι αυτό πάλι? Γάζα είναι! Αυτό δεν είναι γάζα, αυτό είναι ολόκληρη λωρίδα της γάζας. Είναι περιττό έξοδο. Δεν χρειάζεται γάζα, τελείως. Τι να βάλω? Τι να βάλεις εσύ, μωρή? Να βάλεις την κάλτσα σου, που είναι και μάλι και να σε στέλνει περισσότερο. Πρακτικές λύσεις χρειάζονται. Πρακτικές λύσεις χρειάζονται. Γιατί να λέμε τώρα? Φαγητό τουλάχιστον θα μου δώσετε. Πρίς, έφερες από το σπίτι σου αρχόντισα καλύτησα. Πώς να φέρω, ήξερα ότι θα σπάσω το πόδι μου. Μπα! Γιατί το ξέραμε εμείς να σου μαγειρεύσουμε και να σε υποδεχτούμε. Να παραγγείλεις από σουφλατζίδικο αν θέλεις. Ακαμάτισα! Έσχος, έχω πληρώσει και 5 ευρώ. 5 ευρώ στο νοσοκομείο. Λαϊκίσα, ναυκιεπή λαϊκίσα, να κάνουμε ένα selfie πούσι. Πολύ ωραία. Λοιπόν, λαϊκίσα τον αυτιά. Πρέπει να ξέρεις εγώ και είδης εδώ πέρα και σένα γιατρέσα με την ωραία μάσκα εδώ. Βάλει τη μάσκα σου ωραία. Λοιπόν, τα 5 ευρώ είσοδος καταργήθηκαν. Ναι, καταργήθηκαν. Πλέον είναι δωρεάν είσοδος, το Ίντρας. Κάτι είναι κι αυτό. Ναι, αλλά το Έγκστρας, η έξοδος θα είναι 15 ευρώ. Θες να φύγεις να πας στα τσακίδια, κύριε, θα πληρώσεις. Θα τους κάνω εγώ να φεύγετε πετώντας από το εσύ. Έλα μωρή ρακούν για τα εσά δικήγητα. Με λένε Παναγιώτη. Είμαι Έλληνας και διαμαρτύρομαι. My name is Panagiotis. I am Hellene and I protest. Το όνομά μου είναι Χριστιανά και διαμαρτύρομαι. My name is Χριστιανά and I protest. Δύο γραμμόλους εδώ, το γκιόνι μέσα, τεχνολογία. Τρακ λέει, τρακ. Μέσα τρακτέρ είχαμε και πάνω. Input. Τι input. Τι να γίνεται. Και output της μας. Χαμόλε. Είμαστε στον αέρα. Με λένε Ταμίλο Μιχάλη. Είμαι τρικαλινός και διαμαρτύρομαι. My name is Ταμίλος Μάικλ. I am from Τρίκαλα and I protest. Την καταδίκη μου. Από το πρωί μ' ανέβασαν πάνω στα Κατσάβραχα και μου λένε να κάνω σπουτάκια τα Μάρμαρα. Άλλους δουλειές δεν είχαμε να βαίνουμε στις κατσικόπιτες του Τζάμπα. Και δεν είχε ούτε ένα δρόμο της Φωκοπής να ανέβουμε με το τζιπ. Ξυπουδαριάστηκα στην φόρα του γκιόνι μέσα. Και σιγά τα Μάρμαρα του γκιόνι μέσα. Δεν φτουράει του Μάρμαρο και είναι και ακριβό. Να μας στείλουν οι Άγγλοι πίσω πλακάκι που συμφέρει και ήρθε και τρίψιμο του ρημάδι. Φουφ,
Μες στον ήλιο και τη βροχή του μάρμαρο χαλάει. Στο χωριό είχα μια κουρλού στο πάτωμα και κοιμόμασταν. Ούτε μάρμαρα, ούτε μουσαϊκά του γκιόνι μέσα. Το ρεύμα του ποταμού δυνάμωνε και εγώ στην κήτη του κοίταζα τα χέλια που κολυμπούσαν μέσα και αναρωτιόμουν. Γίνεται να ανακοπεί η ορμή του. Οι γοργόνες κάνουν απολέπιση. Υπάρχει πιο ψαγμένος στίχος από το «Κάθισα και σκέφτηκα και είδα ότι ίσως μ' αγαπάς» της Παπαρίζου. Κάπως έτσι άρχισε και επίσημα την προεκλογική μου εκστρατεία. Σε λίγο θα συναντούσα τον υποψήφιο ψηφοφόρο μου Βαγγέλη. Γιο. Γιο, man. Πολιτικοποιημένος. Ναι. Κομματό σκυλό. Όχι. Ποταμό σκυλό. Μπορεί. Βενιζελικός. Μέγκα μου. Βαθύ Πασό. Λαλιώτης. Σπρώχνεις καθόλου? Με την ίδια συχνότητα που σκοράρει ο Φουρτάδο. Καλά είναι. Γιο. Έντονα προβληματισμένος από τη συζήτησή μου με τον Βαγγέλη, προσπαθούσα να βρω απαντήσεις στα καυτά ερωτήματα που στριφογυρνούσαν στο μυαλό μου. Σε ποιο χώρο πρέπει να κινηθεί το ποτάμι? Αν ο Λαφαζάνης ερχόταν στο ποτάμι, τι θα είχε? Συνιστόσα ή παραπόταμο? Ποιος φοβάται τη Βιρτζίνια Γουλφ? Κάθε φορά που πηγαίνει στο βίντεο κλαμπ ο Παπακαλιάτης γράφει νέο σενάριο για την επόμενη ταινία του. Και οι πρώτοι μπίζανε, παιδάκι μου. Κάτσα. Βάλανε μέσα το δάχτυλο, Γιωργάκι μου. Και σλουπ έφτασε μέχρι τα μπούνια, μέχρι κάτω, ρε. Γλύψανε και το βάζο και το πάτο όλο, Γιώργο μου. Τρομπώνει, Γιώργο, τρομπώνει, τι να λέμε. You are right, George, έχεις δίκιο, George, και θέλω στο σημείο αυτό να σε ενημερώσω ότι μεθαύριο θα είμαι στο Χάλβαλτ για να κάνω διάλεξη με θέμα την διαχείριση σκανδάλων στις ΟΚΙΜΗ. Μίκιο είναι, καμάρι μου. Τρομπώνει. Βάλανε το δαχτυλάκι μέσα και τσακ. Δεν αφήσανε ούτε μπουκιά, όλο μέσα, όλο, τη χούφτα μέσα, όλο, ρε παιδί μου, πήγαινε μέσα. Έτσι, τσολιά μου, μισό λεπτό όμως, γιατί θέλω να τοποθετηθεί το θέματος και ο Άκης, ο Άκης είναι ο Άκης. Με συγχωρείτε, κύριε Τράγκα, διαμαρτύρω με τόνος. Αλλά πουλά, μη διαμαρτύρεσαι και τελείωνε το σπικάς να πάρω το
μένω το τηλέφωνο κι εγώ, μη σε πιάσω και σε βάλω να κάνεις άλμα επικοντό με την μπουράκλα μου να μου ρε βάλε μπιπ στον κ***ο σου. Με συγχωρείτε κύριε Τάγα, πως ακούτε δέχομαι απειλές από το γνωστό μιστακοφόρο Τραμπούκο. Αγαπούλα, τι είναι αυτό το μιστακοφόρος να μου μήπως είναι καμιά βρισκιά μου στο κάνα που κάτω κόφινο βραδιάτικα. Ο Μάκης μας τώρα, τι να λέμε για το Μάκη, ανθός. Μπουμπούχι, μητέρα Τερέζα, σκηνό. Λοιπόν, Πέτρο, μετοχή στην καρδιά, πες μου, χρειαζόμαστε το σεξ σήμερα? Φυσικά και το χρειαζόμαστε. Σε και μπερμπάντης Παναθέμας. Να ρωτήσω κάτι, η Μόνικα Μπελούτσι τι είναι για σένα? Είναι μια κατάκτηση. Λάρε, την έξεις και αυτή εθηρίο. Θα σε ρωτούσα τώρα, αν κατουράς καθόλου, αλλά λίγο να το αποφύγω, ξέρεις για ευνόητους λόγους. Αλλά, παύση μου τώρα για ποίημα, όχι για κατούριμα, για ποίημα επαναλαμβάνω. Το έχω, ξεκινάω, 1, 2, 3, κλακέτα, πάμε, νιέχ. Το φόρεμα που φόρεσε η Μόνικα Μπελούτσι θα το κομμάτιαζα εγώ και ας ήταν και Γκούτσι. Γυμνή στο πλάι μου ήθελε η Μόνικα να μείνει, μαζί να συμπληρώσουμε το άλμπουμ της Πανίνη. Όχι επειδή είμαι μπροστά, αλλά γαμάνε τα ποίηματά μου. Γαμάζε Μπογδάνο. Λοιπόν, καταχρήσεις με τις γυναίκες έκανες, Πετράκη? Έγιναν καταχρήσεις πολλές. Σας το λέω εγώ, έγιναν πολλές καταχρήσεις. Για την Ελένη τι έχεις να πεις? Μου μιλάτε για την Ελένη του Γκατζογιάννη? Όχι, μιλάω για την Ελένη, την μου την καυλωμένη. Παύση, ώρα για, όχι κατούριμα, απαγγελία. Αστριφογύρισα και λέω. Περπατούσα στο βουνό και έκοβα χαμομήλι και ένα τσαντάκι κράταγα, λες και ήμουνα ο Sports Billy. Ευθύς η Ελένη έφτασε και ήρθε να με ρωτήσει ποιος από την παρέα μου θα της τον ακουμπήσει. Καλά ρε, έχω πάθει ζημιά 125 κεφαλικά κύτταρα. Έκαψα για να σκεφτώ αυτό το αριστούργημα. Ποιος? Εγώ Μπογδάνος. Ποιος σήμερα που θα μπογδανίσω δουλειά και κόσμο. Έλα πάμε στο επόμενο πρόβατο. Ναι, θα να πω ναι. Κύριε Κουλή. Κουρίσμα, τι κουλί. Σου φαίνομαι εγώ να ξεσχολήσω του καραπιέ, διάολο, πάρ' το καφτάκι μου μέσα, Μια καταγγελία θέλω να κάνω. Λοιπόν, να την εκάμετε, μαντάμ, και να πάω τώρα εγώ έξω με το σκουτεράκι. Είπαμε δεξιά το σκουτεράκι, αριστερά εγώ, και θα πάω τώρα, η Τελτσιμέντο, να την εβάλω πρωτοσέλιδο στην Κόντα News με το Χάρη Κλή να χαλάσει ο κόσμος. Να χαλάσει ο κόσμος, το λέω. Κάνω στιφάδο, κύριε Γιώργο μου, και μου έχει κόψει η σάλτσα. Μπορείτε να με βοηθήσετε? Βαθύ πασόκι εσύ και σε κόβω. Όλη μέρα μανικιούρ, πεντικιούρ, διαλπαρτανίχια σου. Που να ξέρεις από σάλτσα. Ενώ εγώ ξέρω. Λοιπόν, και στο κτήμα κάτω που ήρθε η βαλονιά, τι κάνω? Κάθε μέρα βγάζω ντομάτες από το ποστάνι και βάζω και κομιντόρες. Λοιπόν, άκου. Θα βγεις στο ποστάνι σου και θα πάρεις 2 κομιντόρες. Τι είναι αυτό? Είναι ντομάτες, μαντάμ, ντομάτες. Σου μιλάω ρωμαίικα, για να καταλαβαίνεις. Κοίταξε να διαλέξεις τις πιο κόκκινες να σπορίσουν. Θα τις ψιλοκόψεις, τσακα και θα σοτάρεις το κουνέλι με το κρεμμυδάκι. Θα το σοτάρεις, όχι το σοτάρεις και μετά θα το σβήσεις. Με τι? Με μπλάνκο. Άντε για. Πάλι ο καφέ, τελείωσε. Βρισκόμαστε στην κόλαση, κυρίες και κύριοι. Οι Ρώσοι αναπτύσσονται σε παράταξη. Βλέπω τις δυνάμεις των ΟΡΚ να πλησιάζουν. Τα Χόμπιτ έχουν κρυφτεί στις ρεματιές. Δήμο, είσαι καλά? Όταν είμαι καλά, έφυγε βίζου. Όταν βρίσκομαι ανάμεσα στον Τζον Ράμπο και στον Τζον Μακλέιν. Νομίζω ότι κάπου πήρε το μάτι μου και το Χριστόδουλο ξηρό. Να και ο Κώστας Πρέκας. Σκύβω κυρίες και κύριοι, να αποφύγω τις οβίδες. Για να αποφύγεις τη βόμβα? Όχι, Αντώνη Σρόιτερ. Έχει γαμίσει η μέση μου από χτες. Οσφιαλγία πρέπει να είναι. Μήπως σου βρίσκεται κανένα έμπλαστρο? Μου βρίσκεται ρε Δήμο, αλλά πού να έρθω στην Κρυμαία να στο δώσω? Στα Κρυμαία, ανόητη. Στο διπλανό στούντιο είμαι. Και τι κάνεις? Τι κάνω, προθέρμανση για την ώρα της μάχης. Ναι, με ακούτε? Δεν ξέρω, με ακούτε? Ναι, έλα Σταυρόπουλα, έρχομαι. Κατάλαβα, παπακού. Ωραία, αφού κατάλαβε λοιπόν, ξουράφι στο στουρνάρι. Από τις 3.000 περισσεύουν, 125 είναι από την Ευρυτανία. Εξαιρούνται κι αυτοί. Γιατί? Δεν έχει γιατί. Για να βγει δήμαρχος και ο ανιψιός σου, βρε μοναχοφάει. Μάλιστα, παπακού. Κουλή παιδί μου, σου έχω πει εκατομμύρια φορές να μην γουρλώνεις τα μάτια σου.
Είσαι σαν τον Άκη Παυλόπουλο με ίκτεο. Σκιάζομαι. Συγγνώμη, Μπαμποκό. Συγχωρεμένος κι εσύ. Επανέρχομαι στο θέμα. Από τις 2.988 που μένουν, οι μισοί είναι νεοδημοκράτες. Τι, εξαιρούνται και αυτοί? Τρελός είσαι κούλι, παιδί μου. Αυτοί είναι που ψήφισαν τον αγαπημένο μου φίλο, τον αδερφό, τον σκατοτούμπανο, τον Σαμαρά, που ο Θεός να του κόβει δεκαετίες και να δίνει γκόμενους στην Αταλία Γερμανού. Τι κάνεις? Βλέπω τηλεόραση. Τι άλλη τηλεόραση, αφού δεν κάνω εκπομπές πλέον. Θέλω να δω κάτι να μην πάρει ο ύπνος. Και γι' αυτό σκάς. Ο υπουργός είναι εδώ για να σε χαλαρώσει. Και τι σου έχω εδώ, Τι μου έχεις? Τι σου έχω εδώ, πω. 5 εκπληκτικούς τόμους αθάας ελληνικής γραμματείας. Μέρα του φημισμένου και αντού της αρχαιότητας του δόκτωρος Χάους. Τα λιγουρεύεσαι, τα λυμπίζεσαι. Θες να κοιμηθείς και να τάξεις το προσκεφάλι σου? Όχι. Όχι, όχι, λες όχι, γιατί δεν ξέρεις την τιμή τους. Τώρα να παίρνεις την προνομιακή τιμή των 25 ευρώ, μιλάμε τσάμπα. Η χαμηλότερη τιμή που έγινε ποτέ. Γιατί τηλεφωνείς, απίθανη? Γιατί τηλεφωνείς, τι περιμένεις? Αφού δεν μπορώ να κουνηθώ, καλέ. Τι εδώ γίνεται χαμός. Τι τρελής στο τηλεφωνικό κέντρο, τι τρελής, μισό λεπτό. Γίνεται χαμός, ναι, Λεωνίδα. Τι, θέλεις να κάνω και ένα selfie? Ναι, έλα, με τα βιβλία. Έλα. Αν δεν τηλεφωνήσεις τα επόμενα 20 δευτερόλεπτα, θα χάσεις αυτή την αμύδανη ευκαιρία. Εμπρός, τηλεφώνησε τώρα. Τώρα τηλεφώνησε, τώρα μωρή. Πού πας? Πάω σπίτι μου. Καλύτερα κουτσί παρά κουφί. Καλύτερα κουτσί παρά κουφί. Λοιπόν, στην υγεία, καλύτερα κούτσα παρά πούτσα. Επιτέλους. Έλεγα που λέτε, κύριε Τράκα, ότι βάζουμε μόνοι μας στα χεράκια μας να βγάλουμε τα ματάκια μας. Τι εννοάτε, κύριε Τζογατζόγλου, το καταλαβαίνω του δημοτικού, Εννοάω ότι από τη μέρα που αρχίσαμε αυτές τις εξετασίες για τις ΜΚΟ, σκαρφάλωσε η ύφεση στο 32%. Όσο ήταν όξο η δίκη, εκείνο το χρήμα στην αγορά, κύριε Τράκα. The money go on. Είχαμε ανάπτυξη, development. Τώρα πήγαν όλοι οι επενδυτές τύπου Ζου και τα μοναδικά χρήματα που βλέπουν οι καταστηματάρχες είναι στη Μονόπολη. Καταλάβατε, όταν πήγε η δίκη, πήγε Μονόπολη, άφθονη Μονόπολη. Το Μονόπολη έτρεχε άφθονο. Ανταλάβα. Όχι, κύριε Χίο μου, εμείς πάντα με το Βασιλιά ήμασταν. Με το Βασιλιά. Ποιο Βασιλιά? Το μαρμαρωμένο? Άστα αυτά. Πες μου, ρε, τι ψήφισες, ρε Μοσχάρη? Μη τα πάρω και σας πετσοκόψω όλους εκεί κάτω στην Πελοπόννησο. Ντουχέλια! Μπέο σαν τα αδροδί της εκάστοτε κυβέρνησης. Ζωάδια! Γυμνοσάλιακες! Τι ψήφισες, για λέγε? Εγώ. Τι εγώ μούνα. Δυσκολεύεσαι, κουκλίτσα μου, να απαντήσεις? Την έχεις λερωμένη τη φωλιά σου? Είσαι από τους σκουκυλόμορφες παραφιάδες της Καριλάου Τρικούπη? Αυγοκόλακας του... Κοίτα, θέλω τα κλειδιά εδώ, ρε! Αυγοκόλακας του εφιάλτη του ΓΑΠ? Παραγιός του σημιτικού μορφώματος δουλοπρέπειας? Πελατάκος του Τούρκογλου? Να πάτε να πνιγείτε όλοι σας, παλακίδες της εξουσίας, προδότες του Παύλου Μελά, του Καραϊσκάκη και του Απόστολος Νικολαίδης και του Νίκος Γκούμας. Λοιπόν, κάνω έκκληση στον Κωνσταντίνο Μπογδάνο να κάνει και αυτός κόμμα για να έχουμε το επόμενο viral. Viral, πώς λέγεται αυτό? Όπως και να λέγεται. Viral, αυτά και τα καινούργια πέλτα. Πολύ δυνατός θα είναι. Καλά, θα γίνει της τρελής. Θα έχουμε πάλι 500.000 viewers στα βίντεο. Και να δώσει συνέντευξη τύπου, αλλά ξέρεις, θα ανακοινώνουμε τα ονόματα και θα έχουμε και την ποιητική μας συλλογή. Αλλά λέμε και ένα ποιηματάκι. Πώς είναι ο Πρέκας. Τώρα ξέρεις τι πες? Μπογδάνος, κόμμα με νούμερο 1 Πρέκα. Τρομερό. Δεν υπάρχει. Καλά, δεν υπάρχει. Ναι, αλλά ποιος είναι καλύτερος ποιητής όμως? Θα έχουμε μια κόντρα, όπως καταλαβαίνω. Ποιητής, ναι. Και μπορώ να σου πω ο Μπογδάνος να κάνει κόμμα με Πρέκα, Στέφανο Χίο, αλλά μιλάμε Πάταγος. Τρομερό. Δεν υπάρχει. Μπράβο.
Κανέναν άλλο. Ποιο να φας, Δαραβίγκα, όχι. Ο Δαραβίγκας θα έχουμε δράματα. Αυτά χίος πρέκα. Τελείωσε. Ένα ακόμα μόνο στο Μπογδάν. Δεν μου λες τα 3 δημοφιλέστερα της εβδομάδας. Στη σελίδα μας στο Facebook Μίτσι Show. Θα έλεγα Θοδωράκη, Τσουκαλά και Άδωνη. Πρώτο Θοδωράκης. Έγινε διαφορά. Πατρέος. Τάκης Τσουκαλάς, δεύτερος. Έτσι. Και τρίτος ο φίλος μας ο Άδωνης. Ο φίλος μας ο Άδωνης ανέβασε και στο Twitter εκεί. Έτσι. Και να πούμε ότι θα έχουμε και Τσουκαλά με νέα περούκα. Έχει ασπρίσει. Του αλλάζουμε λίγο τα. Έχουμε Τσουκαλά 70's. Πώς είναι το νησί Φινός που κάνει 70's. Έχουμε Τσουκαλά. Θα του αλλάζουμε διάφορα πράγματα. Το μοναδικό χρώμα που δεν του βάλουμε ποτέ είναι το πράσινο. Τον περάσουμε άσπρο, ξανθό. Κόκκινο. Πάμε στον επόμενο. Καλά ρε Τάκη, δεν τρέπεστε ρε. Κοκακόλα στον Αναστασίου ρε Τάκη. Γιατί είχε παραγγείλει και πατάτες και τις ξεχάσαμε. 3 αγωνιστικές πρέπει να φάτε αν υπάρχει δικαιοσύνη. 3 αγωνιστικές μωρέ Λουκριτή Αβοργιά. Αυτό το Καραϊσκάκι είναι εκκλησία. Γιατί νομίζετε ότι οι πάλι κάνουν το σταυρό τους μόλις μπαίνουν μέσα. Μπας και τους λυπηθεί ο Θεός και δεν σφυρίξει πέναλτι ο Κόρακας. Αλήθεια ρε Τάκαρε, γιατί άδειασε από το 85 η εκκλησία. Είχε τελειώσει το αντίδωρο. Όχι ρε Μαγκά, φύγαμε πιο νωρίς για να προλάβουμε τα τρένα στον ηλεκτρικό. Και γιατί δεν πηγαίνατε με ταξί, επειδή δεν το γεμίζατε. Άντε γάρε, δεν μου λες ρε Μαγκά. Ο Καραφλούς γιατί δεν ανέβασε κανένα tweet μετά τον τέρμπι. Δεν είχε ίντερνετ στο ασασέρ. Άντε για πελάτες, πάμε στον επόμενο. Γιατί ρε Τάκαρε, γιατί ρε. Γιατί η σούβρα του Φιλαράκου είχε γίνει σαν πηξίδα. 3 γκολ με μια μισή ευκαιρία μόνο ο Βάζελος και ο Ρεχάγγελ βάζουν. Τι να λέμε τώρα ρε. Όχι ρε Τάκη, άλλο λέω εγώ. Γιατί δεν πήρες άλλη βαφή και ξεβάφεις ρε Τάκαρε. Σαν ξεπλημμένο μου είσαι ρε Τάκαρε. Άντε γεια ρε, άντε γεια. Σαν λιγκάρια. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σήμερα έχουμε την τιμή να έχουμε απέναντί μας, δίπλα μας, έλεγα ένα δημοσιογράφο, ένα πρώην μοντέλο, πρώην σύμβουλο του Γεωργίου Παπανδρέου, έναν άνθρωπο της επικοινωνίας, έναν υπερπροοδευτικό άνθρωπο. Το Σάββατο Δράκη, έχει καλέσει. Νόστιμο, θα λέγα, πολύ νόστιμο. Μαζί μας, όπως καταλάβετε, είναι ο πρόεδρος της Φιλελεύθερης Συμμαχίας που κατεβαίνει και στις επερχόμενες δημοτικές εκλογές με σκοπό να ταράξει στα πολιτικά νερά του μεγαλύτερου Δήμου της Αθήνας. Κυρίες και κύριοι, όπως έχετε καταλάβει, δίπλα μου είναι ο κ. Γρηγόρης Βαλιανάτος. Καλησπέρα κύριε Πρόεδρε και ευχαριστώ για την πρόσκληση και την λεπτομερή εισαγωγή σας. Και να τολμήσω να πω ότι ταιριάζει πάρα πολύ αυτή η γαβάτα που φοράτε με το κουστούμι για τα μάτια σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Με κάνετε και κοκκινίζω, αν και είναι γνωστό ότι είμαι βαμμένος Βάζελος. Είναι υποχρέωση ενός ειλικρινούς πολίτη να εκφράζει ελεύθερα το θαυμασμό του όταν βλέπει κάτι όμορφο απέναντι. Για μένα λέτε, γιατί βλέπετε κανένα άλλο τραγανό αγόρι στο χώρο. Αυτή την απόλυτη ελευθερία ευαγγελίζεστε, κύριε Βαλιανάτο, στο πρόγραμμά σας για την ανάπτυξη του Δήμου της Αθήνας. Απόλυτη ελευθερία είναι απλό κομπλιμένο, κύριε Πετεντέη. Δεν σας κούφτασα τον καβάλο στο κάτω-κάτω. Καταλαβαίνετε ότι ο πολίτης νιώθει καταπιεσμένος από τα συντηρητικά κοινωνικά στεγανά που τον εντάσσουν ένα παιδί και ψάχνεται ποικιλοτρόπως να εκφραστεί. Εντάξει, δεν λέμε να βγουν στους αγρούς και να πηδιούνται σαν τα κουνέλια, αλλά αν θέλει πάνω ο ταξιτής Αθήνας να περάσει ένα ρούζι τιμή του, όσο περιμένει στα φανάρια, ή ο κουλουράς να απλώσει μια διάβροχη μάσκα όσο περιμένει με τον τροβάτο στην πλατεία, εμείς δεν θα τον εμποδίσουμε. Ένα σχόλιο τώρα για τον Νίκο Πετριλαιών που ισχυρίζεται ότι έχει πάρει και το υπόλοιπο της Αττικής. Οποιοςδήποτε μπορεί να οικοδομήσει οποιοδήποτε μύθο και να τον διανύμει μέσα σε ελάχιστες ώρες να γίνει κοινό κτήμα. Να ρωτήσω κάτι. Αληθεύει ότι η Τζένιφερ Λόπες κόβει φλέβα για την πάρτι σου? Έχετε κάποια εσωτερική πληροφόρηση? Εγώ δεν έχω. Πληροφόρηση δεν έχω. Έχω όμως ποιηματάρα, παύση, στροφή και γύρισα. Κάτω στη Ρεματιά συνάντησα τη Στέλλα. Ο πόθος της ξεχύλισε σαν είδε την προπέλα. Της μίλησα ρομαντικά, της διάβασα καβάφι και αεροπλανικά της έκανα ως σαν τον Ντάκ τον Ντάφι. Πω ρε, ποιος είναι ρε πω, Μπογδάνη Σακέδιρα και σήμερα. Ο Καριωτάκης σήμερα, δεν μου λες. Θα μου τα χώσεις ή είσαι καθώς πρέπει? Δεν είμαι καθώς πρέπει. Καλά ρε ψηλέ, μας κατουρίσει κιόλας. Ένα πείμα είπαμε, πώς κάνεις έτσι? Αλήθεια, πώς θα χαρακτηρίζεις τις συνεντεύξεις μου? Πίστευτες συνεντεύξεις του κόλου. Πάμε στον επόμενο. Γεια σου Γιωργάκη, από τη Σκυφτία Βρυτανία σε παίρνω. Σε κατάλαβα από τη φωνή, κουκλίτσα μου. Πρέπει να το αλευρώνεις το μπαρμπουνάκι, να την απλώνεις την καλούμπα, να το ζυγείς το λουκουμάκι, Τι εννοείς Γιωργάκη μου? Πώς το λένε στο χωριό σου? Το λιμάι στο Ψηφία, το λαδώνεις στο Σασμάν, το φουσκώνεις στον Άι Βασίλη ρε αδερφάκι μου, Δεν καταλαβαίνω τι εννοείς. Θέλω να σε ρωτήσω Γιωργάκη, ποιον θα ψηφίσεις στις δημοτικές εκλογές? Εσύ πάντως φιλαράκι ακούεις που θα ψηφίσεις.
Βαλιανά το δαγκωτό, Έχετε να μας κάνετε ένα τάλαρο λιανά. Τι είναι αυτά ρε, η μάντο ρε, π***η μου. Η επόμενη στάση για το ποταμόπλοιό μου ήταν στο φράγμα της Ρένας. Την είχα πετύχει πριν 3 μήνες στο Καραμέλα να τραγουδάει την κόκκινη γραμμή της Θεοδωρίδου και αμέσως κατάλαβα ότι ψηφίζει Δημάρ. Από τότε κάθε βράδυ ρωτάω με απόγνωση τον εαυτό μου, θα πείσω τελικά τη Ρένα να με ψηφίσει? Αν σπάσει ένα πόδι η 40ποδαρούσα θα βάλει γύψο και στάλα 39? Τι καντέμις που είναι ο θαλάσσιος ελέφαντας, να σε λένε ελέφαντα και να την έχει πιο μεγάλη από σένα ο Ξηφίας. Θα με ψηφίσεις? Έχεις προϋπηρεσία στην πολιτική? 15 χρόνια μέγα. Βετεράνος δηλαδή. Πώς σου ήρθε να ασχοληθείς με το κόμμα? Για να αλλάξω τον κόσμο. Καλά. Επειδή είναι της μόδας. Δεν άνοιγες καλύτερα ένα frozen yogurt ή ένα τατουατζίδικο? Στη μόδα είναι κι αυτά. Λευκό. Όχι. Μαύρο. Στριγκάκι. Α, θα ψηφίσεις λευκό εννοώ. Δημάρ. Λευκό δηλαδή. Take me back to my boat on the river. I need to go down and need to come. Συγκινημένος από την αποδοχή του ποταμιού έφυγα έχοντας ένα γλυκό χαμόγελο στο στόμα. Άραγε κατάφερα να πείσω τη Ρένα να με ψηφίσει? Γιατί ο Μπάτμαν κάνει banding jumping με σκηνή αφού πετάει? Άνω από πάνω πετάλωνε τα παιδιά του, θα μπορούσα να κοιμηθώ τα βράδια? Το ποτάμι δεν γυρίζει πίσω. Καλή σας νύχτα. Ρε μάγκες, θέλω να κάνω σχόλιο. Τη μίξα μου Βάλεις ένα ορόσο ποτήρι με πάγο. Οδυρό, να κάνει και μπούγιο. Έλα, πάμε πάλι. Πλαντάρεις και κοκκάς. Πάλι τη μάσκα με κολλήσει και κοξάκι. Η Τζουλιανή, πώς... Να παραγγείλεις από σουκλατζίδικο αν θέλεις. Ακαταμάσιτα. Ακαμάτισα. Καλά, έφερες από το σπίτι. Μπορεί πελότα για τρέσα, τι είναι αυτό? Γάζα είναι. Αυτό δεν έκανε. Ακούμε για τρέσα, δεν κοίτα. Πήγε να φύγει στο παρτέρι. Λέω με ξελισσόμεθα έτσι.
Σου έρχεται, βρε. Έλα ξανά. Το φωνάζω εγώ. Ακούγοντας την μπαλάντα. Κάτσε λίγο σκηνοθέτα να πάρω λίγο τα πάνω μου, κάτσε λίγο. Ταραμπίκα. Έλα τώρα που φορτώνει. Φορτώνει και ξεσαλώνει ο Στεφανοσιός. Παναγιώτα μου κάσα. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, 4, 3, 2, 1, πάμε.